1941, την ώρα που ακόμα δεν έχει καταληφθεί εξ ολοκλήρου η Ελλάδα, ένας μαθητής, ο Μάθιος Πόταβας, στη Βιτίνα, πετάχτηκε την ώρα που περνούσε ένα τμήμα της μεραρχίας των αρμάτων μάχης Αδόλφος Χίτλερ και φώναξε «Σταματήστε». Δεν θα μας κλαγώσει. Αυτή τη στιγμή είμαι μόνος, αλλά πίσω μου ακολουθεί ολόκληρη η Ελλάδα. Ο Γερμανός διοικητής σταμάτησε τη φάλαγγα και ρωτάει τον διερμηνέα του τι λέει αυτό το παιδί. Του εξήγησε ο διερμηνέας και με το αυτόματο τον εκτέλεσε επί τόπου. Αλλά δεν σταμάτησε εκεί. Διέταξε τους στρατιώτες του και πήραν έναν ογκόλιθο και συνέτριψαν το κεφάλι του Μάθιου Πόταβα, του νεκρού. Σύμφωνα με την ναζιστική αντίληψη, πρέπει να εξαφανίζονται τα κεφάλια όταν έχουν τέτοιες ιδέες. Αλλά σημασία έχει το μήνυμα που έστειλε ο νέος. Σταματήστε, σταμάτησε. Δεν θα μας κλαγώσει. Μπορεί να μας νικήσετε, αλλά την ψυχή μας δεν τις κλαγώσετε. Και ένα διπλό μήνυμα. Αυτή τη στιγμή είμαι μόνος, αλλά πίσω μου ακολουθεί ολόκληρος ο ελληνικός λαός. Μάθετε το αυτό Γερμανία, ότι δεν είμαι μόνος. Και η ελληνική Ελλάδα, εγώ θυσιάζομαι, κάνε και εσύ το πλέον. Αυτή ήταν η πρώτη αντιστασιακή πράξη, με θυσία μάλιστα, που έγινε στην Ελλάδα. 2 Μαΐου 1941. Το δικό μας που ακολούθησε είναι δεύτερο. Δεν θέλω ποτέ να λέω ότι είναι πρώτη, είναι δεύτερο. Αν να μην νομίζετε ότι το παραγνωρίζω εντελώς, έχει κάποια ιδιαίτερη σημασία και ότι στις 30 Μαΐου, αύριο δηλαδή, στρατιωτικά θεωρείται ότι έληξε η μάχη της Κρήτης. Και ο Χίτλερ από το Reichstag σηκώνεται και λέει «Δεν υπάρχει εχθρός μας πλέον στην Ευρώπη. Τους έχουμε νικήσει». Είπαμε κι εμείς με το Λάκη. Έτσι νομίζεις. Από τώρα και στους εξής αρχίζει ο αγώνας. Για να φέρουμε τα πράγματα στη διάστασή τους στην πραγματική. Ένα μεγάλο ευχαριστώ, γιατί ένας ήρωας πάντα είναι σεμνός.